Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο εδώ στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε αλμυρά κουλουράκια, γίνονται πάρα πολύ εύκολα και είναι και πάρα πολύ νόστιμα. Μπορείτε να τα πάρετε στη δουλειά σας ή να τα φτιάξετε για τα παιδιά σας στο σχολείο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα ρίξω 200 γραμμάρια ρόφημα καρπός βρώμιο όλυμπος, 150 γραμμάρια τριμμένο κεφαλοτήρι όλυμπος, 120 γραμμάρια ελαιόλαδο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Οπότε θα πάρω το σύρμα μου. Ωστόσο, εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να σας δίνουμε ωραίες συνταγές. Και το τελευταίο υλικό που θα ρίξω είναι 450 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Φυσικά, εσείς μπορείτε να βάλετε και αλεύρι για όλες τις χρήσεις, απλά θα βάλετε 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Τώρα θα ρίξω σιγά σιγά αλεύρι και θα ανακατεύω. Εν τω μεταξύ, θέλω να σας πω ότι έχω κάνει πάρα πολλές συνταγές, έχω πειραματιστεί πάρα πολύ και έχω ανακαλύψει ότι το ρόφημα καρπός βρώμη του όλυμπος σε αυτά τα κουλουράκια τα πάει σε άλλο επίπεδο. Θέλω να το δοκιμάσετε και να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Θα ρίξω και το υπόλοιπο αλεύρι. Πολύ ωραία. Τώρα θα ζυμώσω με τα χέρια. Αυτό πάει στα πλητά. Η ζύμη είναι εκπληκτική. Είναι ένα ζυμάρι που πιστεύω θα το φτιάχνετε αρκετά συχνά. Και το ζυμάρι είναι έτοιμο. Νίκο, έλα να δεις, Δες εδώ. Δες εδώ, σαν πλαστελίνη είναι. Το βλέπεις. Ωραίο. Το οπτικό είναι ωραίο, αλλά εντάξει, να πενέψω και τον εαυτό μου, το κάνουμε και εμείς ωραίο να φαίνεται. Ξέρω, εσύ θες να δοκιμάσεις, έτσι. Θα δοκιμάσεις. Ωραία, τώρα θα κόψουμε 30 γραμμάρια το κάθε κουλουράκι, οπότε θα χρειαστώ μία ζυγαριά και θα μετρήσω 30 γραμμάρια. Αφού μετρήσαμε 30 γραμμάρια το κάθε κουλουράκι, πάμε να τα ανοίξουμε. Το πάχος που θέλω να ανοίξετε για το κουλουράκι είναι όσο είναι το δάχτυλό σας και μήκος περίπου 3 με 4 εκατοστά. Ταψί πάνω στον πάγκο. Και το πρώτο κουλουράκι είναι έτοιμο. Συνεχίζουμε με την ίδια διαδικασία με την υπόλοιπη ζύμη. Και το τελευταίο. Και τώρα για να δώσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα, έχω ένα κρόκο αυγού και θα βάλω μία κουταλιά της σούπας ρόφημα καρπός βρώμιο όλυμπος. Και με ένα πιρούνι θα το χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά. Αλήφουμε όλα τα κουλουράκια. Και τώρα πασπαλίζουμε προαιρετικά με σουσάμι από πάνω. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 200 βαθμούς για περίπου 20 με 25 λεπτά κάτω στην πρώτη τελευταία σχάρα. Και τα κουλουράκια είναι έτοιμα. Πω, έχει μυρίσει όλο το στούντιο, Πραγματικά μου έχει σπάσει τη μύτη. Και εννοείται ήρθε η ώρα της δοκιμής. Για να δούμε τι κάνουμε. Πραγματικά είναι τέλεια. Κοιτάξτε εδώ. Είναι τραγανά απ' έξω και αφράτα από μέσα. Καταλαβαίνεις απόλυτα το τυρί. Είναι εκπληκτικά. Πραγματικά, παιδιά, πρέπει να φτιάξετε αυτή τη συνταγή, να τη δοκιμάσετε και να μου πείτε τυπώσεις κάτω σχόλια. Τα κουλουράκια είναι εκπληκτικά, έτσι. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί όπως ξέρετε, έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά. Γεια σας.